Βγες έξω από το σπίτι αυτή τη στιγμή και φαντάσου ότι σκάβεις κατευθείαν κάτω 1,5 μέτρο στην αυλή σου. Τι βρήκες? Ούτε παγωμένο χώμα, ούτε καύσωνα, αλλά μια σταθερή και ήρεμη θερμοκρασία, σχεδόν αμετάβλητη όλο το χρόνο. Ενώ ο λεβιτάς σου πασχίζει να ζεστάνει τον παγωμένο χειμωνιάτικο αέρα σε μια άνετη θερμοκρασία, 20 βαθμών και το κλιματιστικό σου παλεύει με τους καύσωνες του καλοκαιριού, το χώμα κάτω από τα πόδια σου διατηρεί ήδη μια σταθερή και αξιοποιήσιμη θερμοκρασία εντελώς. Δωρεάν. Αυτή η διαφορά μεταξύ του εξωτερικού αέρα και της υπόγειας σταθερότητας κοστίζει στον μέσο ιδιοκτήτη εκατοντάδες ή και χιλιάδες ευρώ κάθε χρόνο. Τι θα γινόταν όμως αν ένας απλός θαμμένος σωλήνας μπορούσε να εξαλείψει αυτή τη διαφορά? Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψεις πως ένα απίστευτα απλό σύστημα χωρίς συμπιεστές, χωρίς ψυκτικά υγρά και χωρίς πολύπλοκα ηλεκτρονικά μπορεί να μειώσει τις ανάγκες σου για θέρμανση και ψήξη έως και στο μισό. Θα εξερευνήσουμε πώς οι αρχαίοι πολιτισμοί κατέκτησαν αυτή την αρχή πριν από χιλιάδες χρόνια, γιατί οι σύγχρονοι οικοδομικοί κανονισμοί σπάνια το αναφέρουν και πώς θα μπορούσες να το εγκαταστήσεις μόνος σου μέσα σε ένα μόνο Σαββατοκύριακο. Ας ξεκινήσουμε από εκεί όπου εμφανίστηκε για πρώτη φορά αυτή η γνώση, κάτω από το έδαφος, πολύ πριν την ύπαρξη των θερμοστατών. Λοιπόν, ολόκληροι πολιτισμοί έμαθαν να ζουν άνετα σε ακραία κλίματα, χρησιμοποιώντας τίποτα άλλο παρά μόνο το χώμα, την πέτρα και τη βαρύτητα. Στη Νότια Ελλάδα, τα υπόγεια σπίτια στη Ματμάτα στέγασαν οικογένειες για αιώνες. Αυτές οι κατοικίες είναι σκαλισμένες απευθείας στον μαλακό βράχο, σχηματίζοντας εσωτερικές αυλές βυθισμένες 6 έως 9 μέτρα κάτω από το επίπεδο του εδάφους. Στην επιφάνεια, οι θερμοκρασίες της ερήμου μπορούν να κυμαίνονται από το όριο του παγετού τον χειμώνα έως πάνω, από 43 βαθμούς Κελσίου το καλοκαίρι, αλλά στο εσωτερικό αυτών των υπόγειων σπιτιών οι θερμοκρασίες παραμένουν εντυπωσιακά σταθερές, συνήθως μεταξύ 18 και 21 βαθμών, χωρίς καμία μηχανική θέρμανση ή ψήξη. Χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, στην Ελλάδα, οι αρχαίοι μηχανικοί ανέπτυξαν παρόμοια συστήματα. Ήταν βαθιά υπόγεια τούνελ που αρχικά κατασκευάστηκαν για τη μεταφορά νερού. Με τον καιρό, οι κατασκευαστές συνειδητοποίησαν ότι αυτά τα τούνελ δρόσιζαν επίσης τον περιβάλλοντα αέρα, διοχετεύοντας τον εξαερισμό μέσα από αυτά τα σκιερά και δροσισμένα από το χώμα περάσματα. Τα κτίρια της ερήμου πετύχαιναν εσωτερικές θερμοκρασίες δραματικά χαμηλότερες από τον εξωτερικό αέρα. Διαφορετικές περιοχές, διαφορετικοί πολιτισμοί, αλλά η ίδια ανακάλυψη. Η ίδια η γη ρυθμίζει τη θερμοκρασία αν ξέρεις πώς να τη χρησιμοποιήσεις. Στη συνέχεια, ας κατανοήσουμε την επιστήμη πίσω από αυτό το φαινόμενο. Ο λόγος που τα υπόγεια σπίτια παραμένουν άνετα δεν έχει καμία σχέση με το μυστήριο, αλλά τα πάντα έχουν να κάνουν με τη φυσική. Κάθε μέρα, ο ήλιος ζεσταίνει την επιφάνεια της γης. Κάθε νύχτα, αυτή η επιφάνεια κρυώνει. Η θερμοκρασία του αέρα μπορεί να παρουσιάζει άγριες διακυμάνσεις ανάλογα με τα καιρικά συστήματα, την εφοκάλυψη και τις εποχιακές αλλαγές. Το έδαφος όμως συμπεριφέρεται διαφορετικά. Καθώς κατεβαίνεις βαθύτερα στο υπέδαφος, αυτές οι ημερήσιες και εποχιακές διακυμάνσεις της θερμοκρασίας αρχίζουν να εξαφανίζονται. Περίπου 2-3 μέτρα κάτω από την επιφάνεια, το έδαφος σταθεροποιείται σε αυτό που οι επιστήμονες ονομάζουν μέση ετήσια θερμοκρασία της εκάστοτε περιοχής. Σε πολλά εύκρατα κλίματα, αυτή κυμαίνεται κάπου μεταξύ 10 και 15 βαθμών και μόλις φτάσεις σε αυτό το βάθος, η θερμοκρασία σχεδόν δεν αλλάζει, είτε είναι χειμώνας είτε καλοκαίρι. Αυτό συμβαίνει επειδή το έδαφος έχει υψηλή θερμική μάζα, απορροφά τη θερμότητα αργά και την απελευθερώνει αργά. Αντί να αντιδρά ακαριέα σε κάθε ψυχρό μέτωπο ή κύμα καύσωνα, αποθηκεύει την ενέργεια σαν μπαταρία και εξομαλύνει τα πάντα με την πάροδο του χρόνου. Έτσι, ενώ ο αέρας πάνω από την αυλή σου μπορεί να έχει -10 βαθμούς τον Ιανουάριο ή 35 βαθμούς τον
Ιούλιο. Το έδαφος σε βάθος μόλις λίγων μέτρων παραμένει σχεδόν σταθερό. Αυτή η σταθερή θερμοκρασία δεν είναι θεωρητική, είναι μετρήσιμη και με ένα μόνο απλό σύστημα μπορείς να τη φέρεις στο σπίτι σου. Η τεχνολογία που εχμαλωτίζει αυτή την υπόγεια σταθερότητα είναι εκπληκτικά απλή. Ονομάζεται σωλήνας γης, γνωστός και ως γεωθερμικός εναλλάκτης θερμότητας ή καναδικό πηγάδι. Ουσιαστικά, ένας σωλήνας γης είναι απλώς ένας μακρύς σωλήνας θαμμένος 2-3 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της αυλής σου. Η μία άκρη του σωλήνα τραβάει τον εξωτερικό αέρα μέσα από μία εισαγωγή εφοδιασμένη με σίτα. Ο σωλήνας διατρέχει έπειτα κάτω από το έδαφος για μία απόσταση 15-60 μέτρων πριν μπει στο σύστημα εξαερισμού του σπιτιού σου. Καθώς ο εξωτερικός αέρας κυκλοφορεί μέσα στον θαμμένο σωλήνα, περιβάλλεται από το χώμα που διατηρεί μια σχεδόν σταθερή θερμοκρασία. Η θερμότητα μετακινείται φυσικά από τις θερμότερες προς τις ψυχρότερες περιοχές. Έτσι, τον χειμώνα, όταν ο παγωμένος αέρας εισέρχεται στον σωλήνα, το περιβάλλον έδαφος μεταφέρει θερμότητα σε αυτόν τον αέρα, καθώς αυτός κινείται υπόγεια. Μέχρι να φτάσει στο σπίτι, μπορεί να είναι 15 ή και 20 βαθμούς πιο ζεστός από όταν ξεκίνησε. Το καλοκαίρι, η διαδικασία αντιστρέφεται. Ο καυτός εξωτερικός αέρας που εισέρχεται στον σωλήνα αποβάλλει τη θερμότητα στο πιο δροσερό έδαφος. Ο αέρας που φτάνει στο σπίτι μπορεί να είναι αισθητά πιο δροσερός, συχνά μεταξύ 18 και 22 βαθμών, πριν καν τεθεί σε λειτουργία το κλιματιστικό. Δεν υπάρχουν συμπιεστές, ψυκτικά υγρά, καμία καύση, παρά μόνο η ροή του αέρα και η φυσική θερμική σταθερότητα του εδάφους. Τα υλικά είναι απλά. Πολυεθυλένιο υψηλής πυκνότητας ή αυλακωτός σωλήνας αποστράγγισης, μια κατάλληλα θωρακισμένη εισαγωγή με σίτα, μια ελαφριά κλίση για την αποστράγγιση της συμπύκνωσης και μια σύνδεση με τους υπάρχοντες αγωγούς εξαερισμού. Είναι μια απλή τεχνολογία, αλλά όταν εγκαθίσταται σωστά, μπορεί να μειώσει σημαντικά το φορτίο στον λέβητα και στο κλιματιστικό πριν καν αρχίσουν να λειτουργούν. Πόσο μεγάλη λοιπόν είναι η διαφορά που μπορεί να κάνει ένας θαμμένος σωλήνας? Τον χειμώνα, φαντάσου τον εξωτερικό αέρα στους -10 βαθμούς να μπαίνει στο σπίτι. Υπό φυσιολογικές συνθήκες, ο λέβητάς σου πρέπει να ανεβάσει τη θερμοκρασία αυτού του αέρα πάνω από 30 βαθμούς για να επιτύχει εσωτερική άνεση. Αλλά, αν αυτός ο αέρας ταξιδέψει πρώτα μέσα από 45 μέτρα σωλήνα θαμμένου στο έδαφος στους 11 βαθμούς, μπορεί αντίθετα να εισέλθει στο σύστημα εξαερισμού στους 7 ή 10 βαθμούς Κελσίου. Τώρα, ο λέβητάς σου πρέπει να ανεβάσει τη θερμοκρασία μόνο κατά 15 ή 20 βαθμούς. Αυτή είναι μια τεράστια μείωση του φόρτου εργασίας. Το καλοκαίρι το όφελος αντιστρέφεται. Αντί να τραβάει αέρα 35 βαθμών, το σύστημά σου θα μπορούσε να λαμβάνει αέρα που έχει ψυχθεί παθητικά στους 18-21 βαθμούς. Το κλιματιστικό κάνει απλώς το τελικό φινίρισμα της θερμοκρασίας, αλλά η σκληρή δουλειά έχει ήδη γίνει. Μελέτες πεδίου και πραγματικές εγκαταστάσεις αναφέρουν συχνά μείωση της κατανάλωσης ενέργειας για θέρμανση και ψήξη στο εύρος του 30-60% ανάλογα με το κλίμα, τις συνθήκες του εδάφους και τον σχεδιασμό του συστήματος. Ακόμα και με μια συντηρητική εκτίμηση, αυτό μπορεί να μεταφραστεί σε εκατοντάδες ευρώ που εξοικονομούνται κάθε χρόνο. Και επειδή το σύστημα δεν έχει κινούμενα μέρη στο υπέδαφος, δεν φθήρεται όπως ένας συμπιεστής ή ένας καυστήρας. Συνεχίζει απλά να μεταφέρει θερμότητα εποχή με την εποχή, χρησιμοποιώντας τους νόμους της φυσικής που δεν σταματούν ποτέ. Όποτε αναφέρονται οι σωλήνες γης, εμφανίζεται αμέσως μια ανησυχία ή υγρασία. Είναι αλήθεια ότι όταν ο ζεστός και υγρός καλοκαιρινός αέρας περνά μέσα από έναν δροσερό σωλήνα στο υπέδαφος, μπορεί να σχηματιστεί συμπύκνωση, αλλά αυτό δεν είναι σχεδιαστικό λάθος, είναι καθαρή φυσική και είναι διαχειρίσιμο. Η λύση είναι απλή. Ο σωλήνας πρέπει να εγκατασταθεί με ελαφριά κλίση
έτσι ώστε η συμπίκνωση να στραγγίζει φυσικά προς ένα σημείο συλλογής ή μια εξωτερική έξοδο. Αυτή είναι η ίδια αρχή που χρησιμοποιεί ήδη το κλιματιστικό σου για να απομακρύνει την υγρασία. Μια άλλη ανησυχία είναι η μούχλα ή η ποιότητα του αέρα. Μια σωστή εγκατάσταση αντιμετωπίζει και αυτή την πτυχή. Οι σωλήνες με λία εσωτερικά τυχώματα μειώνουν τα σημεία όπου μπορούν να επικαθίσουν διάφορα πράγματα. Οι σίτες εισαγωγής αποτρέπουν την είσοδο υπολειμμάτων και παρασίτων και η διατήρηση μιας θετικής ροής αέρα αποτρέπει τη στασιμότητα. Όταν σχεδιάζεται σωστά, το σύστημα παραμένει στεγνό και ξεπλένεται συνεχώς με καθαρό αέρα. Το ραδόνιο αναφέρεται μερικές φορές σε ορισμένες περιοχές. Γι' αυτόν τον λόγο, οι αεροστεγείς συνδέσεις και ο σωστός προγραμματισμός του εξαερισμού είναι σημαντικά, όπως ακριβώς σε κάθε σύγχρονο σπίτι. Όπως κάθε οικοδομικό σύστημα, οι σωλήνες γης απαιτούν προσεκτικό σχεδιασμό, αλλά όταν εγκαθίστανται σωστά, είναι απλοί, παθητικοί και εξαιρετικά ανθεκτικοί. Τώρα, το πραγματικό ερώτημα γίνεται, αν λειτουργούν τόσο καλά, γιατί δεν τα χρησιμοποιούν όλοι. Εάν οι σωλήνες γης μπορούν να μειώσουν τη ζήτηση θέρμανσης και ψήξης τόσο δραματικά, γιατί δεν τους βλέπεις σε κάθε νέο σπίτι? Η απάντηση δεν είναι τεχνική, είναι δομική. Οι σύγχρονες οικιστικές κατασκευές καθοδηγούνται από οικοδομικούς κανονισμούς, μηχανικά πρότυπα και καθιερωμένες βιομηχανικές πρακτικές. Αυτοί οι κώδικες συνήθως γράφονται και ενημερώνονται από επιτροπές που αποτελούνται από μηχανικούς, εργολάβους, κατασκευαστές και εκπροσώπους της κατασκευαστικής βιομηχανίας. Η εστίασή τους είναι στην ασφάλεια και την αξιοπιστία, αλλά και σε συστήματα που είναι ήδη τυποποιημένα, δοκιμασμένα και υποστηρίζονται εμπορικά. Οι σωλήνες γης δεν ταιριάζουν ακριβώς σε αυτό το πλαίσιο. Δεν υπάρχει κανένας μεγάλος κατασκευαστής εξοπλισμού για να τους προωθήσει, κανένα συμβόλαιο συντήρησης συνδεδεμένο με αυτούς, καμία επαναλαμβανόμενη πηγή εσόδων από σέρβις. Άπαξ και εγκατασταθούν, απλά κάθονται κάτω από το έδαφος και λειτουργούν. Από την οπτική γωνία ενός εργολάβου, η σύσταση ενός συστήματος που μειώνει τον χρόνο λειτουργίας του λέβητα και του κλιματιστικού κατά 30% έως 60%, μειώνει επίσης τις μελλοντικές κλήσεις για σέρβις και τις αντικαταστάσεις εξοπλισμού. Υπάρχει μικρό οικονομικό κίνητρο για να προωθηθεί αυτό. Τα συστήματα εκτίμησης ακινήτων προσθέτουν άλλο ένα εμπόδιο. Η εξοικονόμηση ενέργειας από έναν θαμμένο σωλήνα είναι δύσκολο να ποσοτικοποιηθεί στην αξία μεταπώλησης, επειδή παρόμοια σπίτια σπάνια τους περιλαμβάνουν. Έτσι, οι ιδιοκτήτες ενδέχεται να μην ανακτήσουν το κόστος εγκατάστασης κατά την πώληση, ακόμα και αν έχουν εξοικονομήσει πάρα πολλά χρήματα με την πάροδο του χρόνου. Χωρίς απαγορεύσεις, χωρίς συνωμοσίες, απλώς ένα σύστημα για το οποίο η βιομηχανία δεν έκανε χώρο. Αυτό δεν είναι απλώς μια θεωρία και δεν περιορίζεται στις αρχαίες πόλεις της ερήμου. Λοιπόν, σε μια απομονωμένη πόλη ορυχείων στην ερημιά της Ελλάδας, περισσότερος από τον μισό πληθυσμό ζει κάτω από τη γη. Οι θερμοκρασίες στην επιφάνεια ξεπερνούν τακτικά τους 43 βαθμούς. Ωστόσο, τα σπίτια που είναι σκαλισμένα στο χώμα διατηρούν εσωτερικές θερμοκρασίες σχεδόν 22 βαθμών. Δεν απαιτούνται συστήματα ψήξης υψηλής ισχύως. Το γύρο έδαφος κάνει όλη τη δουλειά. Ερευνητικά ιδρύματα και κτίρια επίδειξης έχουν μετρήσει το ίδιο μοτίβο αμέτρητες φορές. Η προετοιμασία του αέρα εξαερισμού με τη βοήθεια του εδάφους μειώνει τη συνολική ζήτηση θέρμανσης και ψήξης, μερικές φορές σχεδόν κατά το ήμιση στα κατάλληλα κλίματα. Αυτά τα κτίρια δεν είναι πειραματικά, κατοικούνται, παρακολουθούνται και λειτουργούν ακριβώς όπως είχε προβλεφθεί. Η αρχή παραμένει η ίδια. Είτε σκάβεις έναν λόφο, είτε θάβεις έναν σωλήνα στην αυλή, η σταθερή θερμοκρασία του εδάφους σημαίνει σταθερή εσωτερική άνεση. Πώς να κατασκευάσεις το δικό σου σύστημα? Σχεδίασε τη διαδρομή. Επίλεξε μια ευθεία ή ελαφρώς καμπύλη πορεία μέσα από την αυλή σου, ιδανικά με μήκος 30 έως 60 μέτρα.
Όσο μακρύτερος είναι ο σωλήνας, τόσο μεγαλύτερη ανταλλαγή θερμότητας λαμβάνει η χώρα. Το χαντάκι θα πρέπει να έχει βάθος 2 έως 3 μέτρα για να φτάσει στη σταθερή θερμοκρασία. Απόφυγε τους βόθρους, τις μεγάλες ρίζες δέντρων ή τις υπόγειες εγκαταστάσεις κοινής ωφέλειας και πάντα να καλείς για τη σήμανση των δικτύων πριν σκάψεις. Νίκιασε ένα μηχάνημα διάνοιξης χαντακιών ή έναν μίνι εξκαφέα για τα περισσότερα οικόπεδα. Η ενοικίαση για ένα Σαββατοκύριακο είναι αρκετή. Λοιπόν, το χαντάκι δεν χρειάζεται να είναι πλατή παρά μόνο τόσο ώστε να χωράει έναν σωλήνα με διάμετρο 10 έως 20 εκατοστά. Τοποθέτησε τον σωλήνα. Χρησιμοποίησε σωλήνα με λία τυχώματα ή από πολυεθυλένιο υψηλής πυκνότητας όποτε είναι δυνατόν για να ελαχιστοποιήσεις την αντίσταση στη ροή του αέρα. Εγκατάστησε τον σωλήνα με ελαφριά κλίση, περίπου 1-2% προς ένα σημείο αποστράγγισης. Εγκατάστησε την εισαγωγή αέρα πάνω από το έδαφος. Τοποθέτησε ένα κάλυμα εισαγωγής εφοδιασμένο με σίτα και φίλτρο για να αποτρέψει την είσοδο υπολειμμάτων. Σύνδεσε το σύστημα εξαερισμού, κατήθινε την εσωτερική άκρη του σωλήνα στο υπόγειο ή στο μηχανοστάσιο και σύνδεσέ την στην εισαγωγή φρέσκου αέρα ή στους αγωγούς εξαερισμού του σπιτιού. Μπάζωσε και σφράγισε. Γέμισε προσεκτικά το χαντάκι, συμπιέζοντας ελαφρά το χώμα για να αποφύγει την καθίζηση. Σφράγισε όλες τις συνδέσεις ώστε να είναι αεροστεγής. Η τεχνολογία είναι απλή, τα υλικά είναι προσιτά και η επιστήμη είναι αποδεδειγμένη. Το μόνο πραγματικό ερώτημα είναι αν θα συνεχίσεις να πληρώνεις για να παράγεις θερμοκρασίες, που η γη διατηρεί ήδη δωρεάν ή αν θα αποφασίσεις να τις εκμεταλλευτείς.